Είμαστε εδώ με τον ιδιοκτήτη του ξενοδοχείου Παλίνη, κύριο Γρηγοριάδη Νίκο. Κύριε Γρηγοριάδη, καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία εδώ που έχουμε πάρει με ολόκληρη την έκθεση. Θα ήθελα να το αφήσουμε λίγο και να πάμε στα πιο τουριστικά πράγματα, να δούμε λίγο πώς κινείται ο τουρισμός φέτος εδώ στο ξενοδοχείο και γενικότερα στην περιοχή. Όπως ξέρετε, φέτος είναι μια δύσκολη περίοδος για τον ελληνικό τουρισμό, όπως και για όλα τις επιχειρήσεις ελληνικές. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε με τις κινήσεις που έχουμε κάνει, με φθηνές διακοπές που έχουμε δώσει για τους Έλληνες πελάτες μας, να προσελκύσουμε πάρα πολλούς Έλληνες και είναι ιδιαίτερη τιμή για μας που μας προτιμούν και έρχονται και φέτος εδώ πέρα. Φέτος, όπως κάθε χρονιά, έχουμε τα εικαστικά δρόμενα, όπου έρχονται καλλιτέχνες από όλη την Ελλάδα κάθε εβδομάδα, όπου παρουσιάζουν είτε τα γλυπτά τους, είτε τις φωτογραφίες τους, είτε τις ζωγραφίες τις οποίες έχουν κάνει, με αποτέλεσμα να έρχονται και πάρα πολλοί κόσμος για να τους δει αυτούς και επίσης και οι ξένοι να γνωρίσουν τους Έλληνες καλλιτέχνες. Μια που το θέσαμε λίγο περί οικονομικής κρίσης, το είπατε στην αρχή, μπορείτε να γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένος όσο αφορά τιμές. Πώς διευκολύνουμε γενικότερα τον Έλληνα τουρίστη να έρθει, γιατί είδαμε και εμείς έχουμε πολλούς ξένους, οι Έλληνες λιγοστεύουν όσο πάνε. Πιστεύω τώρα τις λίγες ώρες που είσαστε εδώ πέρα να έχετε ακούσει πάρα πολλά ελληνικά. Παντού υπάρχουν Έλληνες, οι οποίοι βέβαια τώρα ξεκινάνε κυρίως τις διακοπές τους. Οι τιμές οι οποίες έχουμε διαμορφώσει αυτή τη στιγμή είναι στα 40 ευρώ το άτομο με πρωινό στα ξενοδοχεία μας και για τον Αύγουστο μήνα στα 55 ευρώ το άτομο. Είναι τιμές οι οποίες έχουμε πάρα πολλά χρόνια να τις προσφέρουμε. 30% περίπου πιο φθηνά είναι από πέρσι και οι Έλληνες το έχουν καταλάβει και επειδή έχουν ανάγκη να ξεκουραστούν μετά από όλο αυτό το στρες το οποίο έχουν με αυτό το καιρό, απολαμβάνουν τις διακοπές τους εδώ. Τι μπορούμε να πούμε διαφορετικό προσφέρετε από τα άλλα ξενοδοχεία εδώ ή στη γενικότερη περιοχή, γιατί να προτιμήσουν εσάς οι Έλληνες τουρίστες? Είναι ένα τεράστιο συγκρότημα το οποίο έχει όλων των ειδών τα δωμάτια. Μπάνγκαλος έχει, δωμάτια στο κτίριο, δωμάτια με ιδιωτικές πισίνες έχουμε στα ξενοδοχεία μας. Πάρα πολλές πισίνες, ανιμασιόν για όλα τα παιδιά όλων των ηλικιών, θαλάσσια σπορ, υπαίθριο κινηματογράφο. Για τους μεγάλους έχουμε σαφώς ψυχαγωγία και για αυτούς, με διάφορα εστιατόρια και θεματικά εστιατόρια εντός του ξενοδοχείου. Και σαφώς και τα εικαστικά δρόμενα όπου μπορούν να τα επισκεφτούν οι πελάτες μας. Κύριε Γρηγοριάδη, αφού σας ευχηθούμε καλή τουριστική περίοδο να έχουμε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους τους τηλεθεατές σας και ελπίζουμε να τους δούμε και από κοντά. Βρισκόμαστε στην Καλλιθέα και στα G-Hotel και συγκεκριμένα στην αίθουσα εκδηλώσεων του ξενοδοχείου Παλίνη. Δίπλα μου έχω τον καλλιτέχνη Βαλεντίνο Βαλάση. Κύριε Βαλεντίνο, καλησπέρα καταρχήν. Καλησπέρα σας. Όπως βλέπουμε και οι τηλεθεατές μας, είμαστε περιτριγισμένοι από έργα γλυπτικής και όπως έχουμε καταλάβει και εμείς, αυτά είναι που παρουσιάζεται στο κοινό. Ακριβώς. Μπορείτε να μας πείτε πώς βασικά τι θέλει να παρουσιάσετε με αυτά, στη συγκεκριμένη έκθεση? Τιτλοφορείται Μετέωρος Μνεία. Γίνεται ένα λογοπαίγνιο με τη λέξη Μετέωρος, που σημαίνει αναποφάσιστος, και με τη λέξη μετέωρο, που είναι ο αστρόλιθος, είναι κομμάτι από κάποιο μετεωρίτη που έχει πέσει στη γη. Μπορείτε να το δείτε και στα γλυπτά αυτό, η αίσθηση του όγκου και των μορφών, το πώς κινούνται σε σχέση με το χώρο. Και ένα παιχνίδι με τη μνήμη, με τη μνήμη, με τις μνήμες που έχουμε αφήσει μετέωρες στο πίσω μέρος του κεφάλου μας. Όλα αυτά τα πράγματα που αποφεύγουμε να θυμηθούμε, όλα αυτά τα πράγματα που μένουν και ορούνται μέσα στον εγκέφαλό μας. Είτε είναι συναισθήματα, είτε είναι όνειρα, είτε είναι σκέψεις. Αυτά που φοβόμαστε να εκφράσουμε. Αυτά που φοβόμαστε να εκφράσουμε, ακριβώς. Από εκεί και πέρα όλο το παιχνίδι εξελίσσεται εκεί. Είναι ανθρωποκεντρικά τα γλυπτά, έχουν φιγούρες, είναι ανθρωπόμορφες φιγούρες. Βέβαια είναι, εκφράζονται αφαιρετικά. Είναι αλήθεια ότι η γλυπτική δεν είναι πλέον δημοφιλής τέχνη στην εποχή μας τώρα, τα νεότερα χρόνια. Το δικό σας το κίνητρο ποιο ήταν για να ασχοληθείτε με αυτό το αντικείμενο? Γενικώς δεν ασχολούμαι με τόσο δημοφιλείς τέχνες. Ασχολούμαι με τη ζωγραφική, με τη γλυπτική και με το χορό. Πράγματα που είναι... Όσο να είναι η ζωγραφική και ο χορός είναι πιο δημοφιλή από όσο τη γλυπτική. Είμαι και λίγο πιο μικρό σε ηλικία γι' αυτό. Τα τελευταία χρόνια ναι. Το δικό σας κίνητο δηλαδή για την γλυπτική, το οποίο παρουσιάζεται και σήμερα. Είναι ανάγκη αυτή. Επειδή μου αρέσει να μεταπηδώ μία στο χορό, μία στη ζωγραφική, μία στη γλυπτική, ρουτινιάζω λίγο. Δεν μου αρέσει να μένω για μεγάλα χρονικά διαστήματα μόνο σε ένα αντικείμενο. Πέραν από τη ζωγραφική, τη γλυπτική και το χορό, ασχολούμαι και με τη σκηνογραφία. Ανήσυχο πνεύμα δηλαδή. Ανήσυχο πνεύμα. Γενικώς μου αρέσει να εκφράζομαι και να εκφράζω τελείως διαφορετικά
πράγματα από τον εαυτό μου. Δηλαδή προσπαθώ να, να βάζω τον εαυτό μου σε καινούρια... Καλούπια, όχι να το πούμε. Σε καινούριους δρόμους, μονοπάτια. Σε καινούριους δρόμους, σε καινούργια μονοπάτια, ακριβώς. Και να του βάζω δυσκολίες. Δεν μου αρέσουν τα εύκολα πράγματα. Και η εκλειπτική είναι δύσκολο πράγμα. Φαντάζομαι ότι δεν είναι πάντα εύκολο να δημιουργείς αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Όσο αφορά την εκλειπτική πάντα. Όχι, γιατί δεν δαμάζεις το υλικό σου. Σε δαμάζει το υλικό σου. Συγκεκριμένο υλικό. Είναι γυψοκονία μας σε συνδυασμό με ρητίνες και μαρμαρόσκονη. Το δαμάζεις από την άποψη του ότι είναι εύπλαστο, είναι σε υγρή μορφή και στερεοποιείται.